Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Θα είμαι πάρα πολύ σύντομος και ως συνήθως ο κακός της παρέας, μάλλον γι' αυτό και ο Κώστας Βαρβανίτης με άφησε στο τέλος. Να ζητήσω συγγνώμη που βγήκα από την αίθουσα. Με πήραν τηλέφωνο από τον ξενώνα των γιατρών του κόσμου, γιατί ένας καρκινοπαθής άνεργος με την οικογένειά του, που σήμερα του κάνανε έξωση, είχε πάει για να ζητήσει βοήθεια. Είμαι σίγουρος ότι όταν του πω τους λόγους για τους οποίους έχουμε ανεργία και δεν έχουμε 35%, θα χαρεί και θα λύσει το πρόβλημά του. Αυτό σαν μια μικρή σημείωση, όφιλα να το πω, ζητώ συγγνώμη. Και πάω λίγο στα πράγματα τα οποία συζητάμε. Συγχωρέστε μου το θυμό, συγχωρέστε μου την ένταση. Ίσως είμαι λίγο εκτός κλίματος, γιατί εγώ δεν είμαι ακαδημαϊκός. Γιατί εγώ προσπαθώ να ζω στον δρόμο, μιλάω καθημερινά με φτωχούς ανθρώπους και ξέρω ότι πίσω από νούμερα υπάρχουν οικογένειες που υποφέρουν. Οικογένειες που αυτή τη στιγμή, αν πάτε στα συσίτια του Δήμου Αθηναίων, θα δείτε να στέκονται στην ουρά. Είναι άνθρωποι που ήταν αξιοπρεπείς, ήταν άνθρωποι που είχαν μια κανονική ζωή και σήμερα σχεδόν ζητιανεύουν. Γι' αυτό και εγώ λοιπόν δεν μιλάω για μια κοινωνική Ελλάδα, μιλάω για μια αξιοπρεπή Ελλάδα. Και αν θέλετε να το πω και πολύ καθαρά, γιατί η κοινωνία και οι πιο φτωχοί περιμένουν από όλους εμάς που αυτοπροσδιοριζόμαστε ως προοδευτικοί να τους πούμε τι θα κάνουμε, τι λύσεις θα δώσουμε στα προβλήματά τους. Και όχι μόνο να συζητάμε για τα αίτια της κρίσης. Γιατί αν το χειμώνα του 1941 συζητούσαν για τα αίτια της κρίσης και δεν μαζεύαν το σιτάριο ΕΑΜ, οι Γερμανοί θα ήταν ακόμα στην Αθήνα. Αυτά σαν μια μικρή εισαγωγή. Από το 2009 οι γιατροί του κόσμου και εγώ προσωπικά ισχυρίζομαι ότι μπαίνουμε σε ένα φαύλο κύκλο ανθρωπιστικής κρίσης. Πολλοί τότε με ηρωνεύτηκαν και ακόμα με ηρωνεύονται ότι ήταν οι γνωστές υπερβολές των ανθρωπιστικών οργανώσεων. Καταρχήν να πω και μόνο το γεγονός ότι μια ανθρωπιστική οργάνωση που φτιάχτηκε 23 χρόνια πριν για να εκφράζει την αλληλεγγύη των Ελλήνων στον τρίτο κόσμο, είναι συνομιλητής για το κοινωνικό κράτος, δείχνει με τον πιο σαφή τρόπο την αποτυχία και την κατάρρευση του κοινωνικού κράτους. Οι άνθρωποι που έρχονται στα ιατρεία των γιατρών του κόσμου με το λιγμένο βιβλιάριο στο χέρι για να αποδεικνύουν ότι δεν έχουν να πάνε πουθενά αλλού, είναι η καλύτερη απόδειξη ότι δεν λειτουργεί αυτή τη στιγμή. Οι άνθρωποι που είναι καρκινοπαθείς και έρχονται ζητώντας να τους πούμε τι θα κάνουν, γιατί πρέπει να πληρώσουν 3.000 μία επέμβαση και δεν έχουν μία δραχμή, και τους λέμε ότι είστε καταδικασμένοι σε θάνατο, είναι η απόδειξη της κατάρρευσης του κοινωνικού κράτους. Τα 8.000 παιδιά που εμβολιάσαμε φέτος, γιατί αρνείται το ελληνικό κράτος να δεχτεί ότι υπάρχει πρόβλημα εμβολιασμών, μοναδικό σε όλη την Ευρώπη, είναι απόδειξη αυτό που λέω. Οι έγκυες γυναίκες που τους ζητάνε 800 και 1.000 ευρώ στα κρατικά με ευτήρια, είναι η καλύτερη απόδειξη ότι αυτό που σήμερα μιλάμε θεωρητικά πάβει πλέον να υφίσταται ή δεν υφίσταται για τους πιο φτωχούς. Σας λέω ένα νούμερο, το μόνο που θα πω. Το 2009, στα ιατρεία των γιατρών του κόσμου, και για όσους δεν ξέρουν, ήταν ιατροί αλληλεγγύης που φτιάχτηκαν κυρίως για μετανάστες και όσους τότε ήταν εκτός συστήματος υγείας που ήταν κυρίως οι ξένοι, είχαν 8% Έλληνες. Σήμερα τα χθεσινά στοιχεία, της προηγούμενης εβδομάδας που παρουσίασα στο Συμβούλιο των Προέδρων των Γιατρών του Κόσμου στο Παρίσι, μιλάνε για 53% Έλληνες. Ανάμεσα στους 80.000 περίπου ανθρώπους που φτάσανε στους γιατρούς του κόσμου. 53% στο σύνολο, 95% στο Πέραμα, 70% στη Θεσσαλονίκη, 50% στην Πάτρα. Αυτοί δεν είναι κάποιοι άσχετοι άνθρωποι. Ήταν οι πιο φτωχοί, οι άνθρωποι που ζούσαν φτωχικά αλλά με αξιοπρέπεια. Είχαν ασφάλεια, είχαν μία μικρή δουλειά, προσπαθούσαν να τα βγάζουν πέρα και σήμερα δεν έχουν απολύτως τίποτα. Και επειδή από ό,τι φαίνεται έχω πάρει το ρόλο της Κασάνδρας, χωρίς να επιχαίρομαι γιατί μιλάω πάνω σε κοινωνικά συντρίμμια, σας λέω ότι τους επόμενους μήνες θα δείτε ένα τεράστιο boom στις εξώσεις. Καθημερινά στις φτωχικές γειτονιές άνθρωποι δέχονται εξώσεις από ανθρώπους που έχουν επίσης φτωχοί ένα μικρό εισόδημα από αυτά τα μαγαζιά και τα σπίτια και βγαίνουν στον δρόμο. Τι θα κάνουμε με αυτούς? Τι θα τους απαντήσουμε? Τι θα απαντήσουμε στους ανθρώπους που σήμερα έχουν ξεπεράσει τους 50.000 στα κοινωνικά συσίτια της Αθήνας? Τι θα πείτε στις γιαγιάδες και στους παππούδες που σέρνουν το μικρό παιδί από το χέρι γιατί αρνείται το Ελληνικό Κοινοβούλιο να ψηφίσει αυτό που λέει όχι κανένας από εμάς, ο συνήγορος του παιδιού, καθολική ασφάλεια για όλα τα παιδιά? Τι θα πούμε σε όσους δεν έχουν κάνει ούτε ένα ένσημο, γιατί δεν βρήκαν δουλειά, γιατί αρρώστησαν, γιατί ήταν οι πιο φτωχοί των φτωχών και σήμερα δεν έχουν καμία πρόσβαση πουθενά? Αυτοί είναι άνθρωποι που περιμένουν να ακούσουν από τον κόσμο της αριστεράς, από τον προοδευτικό κόσμο. Και σε αυτούς τους ανθρώπους πρέπει να δώσουμε απαντήσεις. Και πριν μιλήσουμε για το κοινωνικό κράτος που θα φτιάξουμε, πρέπει να δούμε τι λέμε τώρα σε αυτούς τους ανθρώπους που προσπαθούν να επιβιώσουν. Γιατί τρία είναι αυτή τη στιγμή τα βασικά πράγματα: υγεία και φάρμακα. Υγεία και φάρμακα. Τρόφιμα, στέγη. Ξεκινάει κανένας από τα βασικά και στη συνέχεια χτίζει κάθε μέρα.
Τι δεν κάναμε? Μάλλον υπάρχει ένα ιδεολόγημα πίσω από αυτό το πράγμα. Υπάρχει ένα ιδεολόγημα το οποίο είναι κυρίαρχο, το οποίο λέει ότι οτιδήποτε έχει να κάνει με πρόνοια και προστασία ανθρώπων θα πρέπει να είναι μετρήσιμο, θα πρέπει να επιστρέφεται, είναι ένα πράγμα το οποίο δεν είναι δεδομένο. Αναρωτιόμουν αν, ας πούμε, αντίστοιχα το ίδιο συνέβαινε, ας πούμε, με την ασφάλεια των πολιτών. Δηλαδή, ο κύριος Παπαδόπουλος, ο οποίος δεν πλήρωσε την εφορία του και χρωστάει, όταν έπαιρνε στο αστυνομικό τμήμα γιατί μπήκαν διαρρήχτες, του λέγαν: ξέρετε κάτι, επειδή δεν έχετε ρυθμίσει τα χρέη σας, δεν μπορεί να έρθει η αστυνομία. Δεν κατάλαβα δηλαδή, ένας φτωχός άνθρωπος, ο οποίος πλήρωνε την ασφάλειά του για χρόνια και τώρα πλέον δεν έχει να την πληρώσει, είναι άνεργος, γιατί πρέπει να αποκλείεται από τα νοσοκομεία, γιατί πρέπει να δέχεται τον εξευτελισμό των 5 ευρώ για να μπει στην πόρτα των νοσοκομείων άνθρωποι που δεν έχουν ούτε τα εισιτήρια να φτάσουν στο νοσοκομείο. Και άραγε όλοι αυτοί που μιλάνε για ανταποδοτικά έχουν μετρήσει ποια ήταν τα έσοδα από τα 5 ευρώ. Ποια ήταν τα έσοδα από τα 5 ευρώ στα νοσοκομεία και τι έχασε η κοινωνία με ανθρώπους που στερούνται το δικαίωμα να φτάσουν. Και το 5 θα γίνει 25. Και σε μερικά νοσοκομεία είναι σημερινό. Στο Θριάσιο δεν δίνουν στους ανθρώπους τις γνωματεύσεις ούτε εξιτήριο αν δεν πληρώσουν. Υπάρχουν νοσοκομεία τα οποία κατακρατούν στις γυναίκες, στις φτωχές Ελληνίδες μάνες, κατακρατούν το πιστοποιητικό γέννησης και που κρατάνε και το παιδί μέχρι να φέρει τα λεφτά και δεν του δίνουν το δικαίωμα να εγγραφεί στο ληξιαρχείο. Έχουμε να πούμε κάτι για όλα αυτά? Απλά θα συζητάμε ξανά γενικά για κρίση ή μπορούμε να πούμε κάτι? Πίσω όμως από αυτό το ιδεολόγημα υπήρχε μια πραγματικότητα που αποτυπώθηκε με πολύ χαρακτηριστικό τρόπο στα τελευταία νούμερα, το οποίο ήταν ποιο? Ξοδεύαμε πολλά σχετικά και γίνονταν λίγα πράγματα για τη φτώχεια. Γιατί? Ήταν πάρα πολύ απλό. Ήταν ένα ολόκληρο σύστημα το οποίο είχε εδραιωθεί και στηριχτεί, όχι στο να δημιουργήσει υποδομές και βοήθεια σε αυτούς που ήταν πραγματικά φτωχούς, αλλά να βοηθήσει αυτούς που είχαν τα μέσα, αυτούς που είχαν τους εξοπλισμούς, αυτούς που είχαν τα φάρμακα, αυτούς που ζούσαν από αυτό το πράγμα. Δεν έχω ακούσει έναν υπουργό υγείας από όσους διετέλεσαν να ζητήσει δημόσια συγγνώμη για τη σπατάλη που τώρα την καταγγέλνουν και με σηκωμένο το δάχτυλο. Και ρίχνουν το βάρος στους φτωχούς ανθρώπους, λες και ήταν φτωχοί άνθρωποι, οι οποίοι ήταν οι άνθρωποι οι ασφαλισμένοι οι οποίοι φταίνανε, αλλά κανένας δεν μίλησε για αυτό το όργιο σπατάλης που γινόταν στα νοσοκομεία. Να μαζευτεί, ναι, αλλά δεν μαζεύεται κλείνοντας την πόρτα στους πιο φτωχούς ανθρώπους. Δεν μαζεύεται κλείνοντας ουσιαστικά τα ιατρεία και μετατρέποντας οργανώσεις στο να βλέπουν καθημερινά ανθρώπους. Αν κάποιος από εσάς είναι διαβητικός σε αυτή την αίθουσα, ξέρει την αγωνία του να βρει την ινσουλίνη κάθε μέρα. Φανταστείτε να είναι άνεργος, φανταστείτε να μην έχει καμία δραχμή και να έρχεται να παρακαλάει για να βρει την ινσουλίνη γυρίζοντας γύρω-γύρω από τα κοινωνικά ιατρεία. Έχουμε να πούμε κάτι σε αυτόν? Η απάντηση θα δείξει και το μέγεθος της επιτυχίας σήμερα των προοδευτικών ανθρώπων. Γιατί αν δεν το κάνουμε εμείς, και σας επισημαίνω ένα κίνδυνο που εγώ τον ζω καθημερινά, και εμείς αποφασίσαμε να σταθούμε απέναντι σε αυτό, γιατί είναι υποχρέωση μιας ιατρικής οργάνωσης. Ο φασισμός είναι στην πόρτα. Και ο φασισμός προελάβει. Και ο φασισμός βρίσκει υποστηρικτές ακριβώς ανάμεσα σε αυτούς τους πιο φτωχούς. Λοιπόν, τι κάνουμε? Εγώ έχω 2-3 πολύ απλά πράγματα. Δεν είμαι ακαδημαϊκός. Σας μεταφέρω τη φωνή, την αγωνία και την απόγνωση των πιο φτωχών και απόκληρων, των ταπεινών και καταφρονεμένων αυτής της πόλης και αυτής της χώρας, αυτών που καθημερινά συνοθούνται σε ουρές, ταπεινώνονται, εξευτελίζονται και τις περισσότερες φορές δεν βρίσκουν λύση. Μπορούμε σήμερα πρώτα απ' όλα να παραδεχτούμε ότι έχουμε πρόβλημα. Η χώρα συνεχίζει να υποκρίνεται ότι δεν συμβαίνει απολύτως τίποτα. Συνοθούνται καθημερινά τα κανάλια, τα ξένα δίκτυα και οι ξένες εφημερίδες για να παίρνουν εικόνες και μη συμβαίνει σαν να μην υπάρχει τίποτα. Έπρεπε να γράψει ο Guardian ότι υπάρχει ανθρωπιστική κρίση στην Ελλάδα, έπρεπε να γράψει ο Guardian, έπρεπε να έρθουν να μας πούν οι ξένοι για κάτι που το βλέπαμε και το κρύβουμε. Έχει τεθεί ποτέ στη διαπραγμάτευση? Ο Γερμανός πρόεδρος των γιατρών του κόσμου, όταν ήρθαν στο πέραμα και ντράπηκαν όταν μιλήσαμε με τον κόσμο, στείλαν μια επιστολή η οργάνωση στην καγκελάριο Μέρκελ και της είπαν την επόμενη φορά που θα πάει κάποιος από τον Τρόικα, ας κάνει τον κόπο να πάει από το πέραμα για να δει τι προκαλέσαμε. Το έχουμε θέσει ποτέ στη διαπραγμάτευση το ανθρωπιστικό πρόβλημα της χώρας? Έχουμε μιλήσει ποτέ ότι αν μας θέλουν να είμαστε μια κανονική χώρα της Ευρώπης, θα πρέπει να μας βοηθήσουν να εξασφαλίζουμε αυτά που είναι αυτονόητα στην Ευρώπη? Το να εμβολιάζουμε τα παιδιά, το να δίνουμε φάρμακα στους ηλικιωμένους ανθρώπους και το να δίνουμε τρόφιμα στις φτωχές οικογένειες είναι στοιχειώδης κανόνας αξιοπρέπειας πάνω στον οποίο οικοδομήθηκε η Ευρώπη. Εάν δεν μιλάμε γι' αυτό, έχουμε και εμείς ευθύνη. Το δεύτερο είναι αυτό που σας είπα. Να δούμε, και υπάρχουν οι τρόποι,
Και μην μου πει κανένας ότι δεν υπάρχουν τα χρήματα. Χρήματα βρίσκονται όταν είναι, γιατί μερικά πράγματα δεν κοστίζουν απαραίτητα πάρα πολύ, στο να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε το πολύ απλό. Ακούω τις τελευταίες μέρες και εντάξει, είναι ενδιαφέρον σε μια τέτοια κρίση ότι θα δοθούν. Άκουσα την κυρία Σκοπούλη, η οποία με μια απίστευτη κοινικότητα στο Κοινοβούλιο είπε ότι κάθε χρόνο προστίθεται 25.000 νέα ανασφάλιστα παιδιά. Το είπε λες και ήταν δημοσιογράφος, λες και ήμουν εγώ και μπορούσα να κάνω μια διαπίστωση. Χωρίς να προσθέσει τι ακριβώς θα κάνει για αυτά τα 25.000 παιδιά που προστίθεται. Άκουσα λοιπόν ότι για παράδειγμα οι εμβολιασμοί θα είναι από το ΕΣΠΑ. Άκουσα για παράδειγμα ότι θα δοθούν χρήματα από το ΕΣΠΑ για να μπορέσουν να καλυφθούν η ιατροφαρμακευτική περίθαλψη ανέργων ανθρώπων. Δεν ξέρω αν είναι αλήθεια, μάλλον κάπως έτσι είναι. Το οποίο από μια μεριά θετικό είναι από το τίποτα. Αλλά αναρωτιέμαι, θα πρέπει να έρθει ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα για να έχει ένας φτωχός άνθρωπος πρόσβαση στην υγεία. Είναι αγαθό η πολυτέλεια και αυτό είναι πολιτική επιλογή. Και αν αύριο δεν υπάρχουν τα ΕΣΠΑ, και αν αύριο δεν μπορέσει κάποιο νοσοκομείο να γράψει την πρόταση σωστά, τι θα γίνει δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι. Φτάνουμε στο σημείο αυτά που θα έπρεπε να είναι αναφέρετα σε μια πολιτισμένη, δημοκρατική χώρα να είναι ζητούμενα. Επομένως, λοιπόν, χρειαζόμαστε για μερικά πράγματα τώρα, με καθαρό λόγο να μιλήσουμε και να πούμε πρόσβαση δωρεάν στις βασικές υπηρεσίες σε οποιονδήποτε Έλληνα πολίτη. Και τελεία εκεί. Ούτε υποσημειώσεις, ούτε παραγράφους, ούτε τίποτε άλλο. Και χρειαζόμαστε, γιατί είναι οι εθελοντές και η κοινωνία που έχει πάρει πάνω της την υπόθεση της φτώχειας. Είναι η κοινωνία, τα κοινωνικά ιατρεία, οι δομές κοινωνικής αλληλεγγύης που δίνουν τρόφιμα, μαζεύουν φάρμακα, βοηθούν τους ανθρώπους είναι στο δρόμο. Έχουμε μια υποχρέωση αυτό το πράγμα να οργανωθεί καλύτερα, αυτό το πράγμα επίσης να πάρει πολιτικά χαρακτηριστικά, να στηριχτεί, γιατί ξαναθυμίζω και ξαναλέω, αν τους δύσκολους χειμώνας του 40 δεν ήταν το ΕΑΜ να κάνει αυτό το πράγμα, θα ήταν ακόμα οι Γερμανοί. Συγχωρέστε μου την ένταση και την οργή, τον τελευταίο καιρό θυμώνω όλο και περισσότερο, αλλά ειλικρινά σας λέω πλέον δεν βλέπω φτωχούς ανθρώπους, βλέπω εξαθλιωμένους ανθρώπους. Και οι άνθρωποι αυτοί περιμένουν από όλους εμάς τους προοδευτικούς μια καθαρή, ξεκάθαρη απάντηση τώρα. Ευχαριστώ.